αυτό που είχε και φωτισμό στο delivery να το τραβήξουμε. Όχι, εδώ. Δεν μου πάει λίγο μην τραβάς ακόμα, αλλά εδώ. Έχουμε την εισαγωγή τώρα. Να έχουμε καλό πια. Έλα, εδώ είναι καλό. Καλά είναι, εδώ έχω καλό. Εδώ. Α, ναι, μπράβο, δίκιο έχει. Λίγο πιο μακριά. Φέρ' το πιο κοντά τώρα. Μην τραβάς ακόμα, παιδί μου, αφιάσου τα βραχιά εδώ. Δεν πειράζει, δεν έχει πρόβλημα, δε. δεν τους βάλω ένα αρχαίο. Για κλείσε λίγο τη μουσική να μιλήσω λίγο. Για μίλησε. Φτιάχνετε τώρα. Θέλω μέχρι τη Χέτη να με πιάνει. Σε πιάνει. Σε ποιο κανάλι θα τα στείλετε? Θα μου πει ο πατέρας μου, δεν ξέρω ακριβώς. Θα τα στείλετε αύριο, είπες? Ναι. Μην κουράζομαι άδικα. Όχι. Ωραία, πάμε. Πάμε. Εσύ Έτοιμο τους είναι. βίνεις τους ήχους και αυτά όλα. Ναι. Ωραία. Εδώ είμαι Έτοιμο. εντάξει. Ναι, εντάξει, πάμε. Δεν καθάρισες και φαίνεται τα γυαλιά. Κάτσε να ξεκινήσω τώρα. Πάμε. Ωραία, αρχίζω. Γεια σε όλους. Είμαι ο Σάκης Ρουβάς του Πειραιά. Ετοίμασα να βλέπω και για τα... όλους τους Έλληνες ένα καινούριο συγκλονιστικό χορευτικό μου από το Θεό, τον κύριο Γιώργο Αλκαίο από τη Eurovision, το ΟΠΑ, για να απορρώσω πολύ όλους τους Έλληνες και να τους ευχαριστήσω για ό,τι έχουν κάνει μέχρι τώρα στη ζωή μου, που με κάνανε τόσο διάσημο, ειδικά από την τηλεόραση, όπως επίσης και για να έχουν θέμα όλα τα τοπικά και όλα τα πανελλήνια κανάλια της Ελλάδας. Πιο πολύ κίνηση θέλω. Κάτσε μωρέ, μιλάω τώρα. Σου δίνω εντολές. Και επίσης για να πούνε οι Έλληνες τηλεθεατές τη γνώμη τους γύρω από το καινούριο χορευτικό του Σάκη Ρουβά του Πειραιά και άμα και πόσο πολύ αγαπάει ο κόσμος το Σάκη. Δεν θα κουράσω άλλο τους τηλεθεατές, θα ξεκινήσω αμέσως με το χορευτικό μου. Ανυπομονούμε. Λίγο πιο πίσω για να σε βλέπουμε όλοι. Ολόσωμο θα με τραβήξει. Θέλω λίγο πιο πίσω μόνο γιατί δεν φαίνονται και τα πόδια. Δεν είναι τα τιμένα. Δεν πειράζουν αυτά. Θέλω λίγο πιο μακριά για να βλέπω καλύτερα. Δεν ακούγεται αυτό. Δεν θα μιλάτε για να δούμε όμως. Είμαστε στην Νίκαια. Ολόσωμος. Βάζω από την αρχή, κάτσε να βρω να φτιάξει το μικρόφωνο. Το καταπιείς, πρόσεχε. Κυρίες και κύριοι, Μαράκα το ξέρεις. πρέπει εδώ πέρα το Πανελλήνιο έχει συγκλονιστεί. Έχει συγκλονιστεί το Πανελλήνιο. Αλλά δεν θα μιλάτε για θα χάσω το κομμάτι. Έχει για να έχει συγκλονιστεί. Έχει συγκλονιστεί το Πανελλήνιο, κυρίες και κύριοι. Πήγε λίγο Ένα, δύο, τρία, πάμε. Έτοιμο είναι. Από την αρχή είναι. Όπα, από την αρχή είναι. Όλοι είδες και ξέρουνε. Κάνει πάταγο. Πάμε.